Αυτό το πήρα έξτρα, ήταν το πίεση εδώ. Περίμενε. Μπαταρία μια έχουμε. Αυτή είναι άδεια. Αυτή είναι γεμάτη. Έχεις κάτι άλλο να πάρετε πίσω? Από την Αλεξάνδρεια στο Κάιρο υπήρχε μέσα ο αεροπειρατής, ο οποίος είναι, όπως φαίνεται, 59χρονος Αιγύπτιος, πρώην στρατιωτικός, πρώην αξιωματικός του Αιγυπτιακού στρατού, ο οποίος ήταν 4 εν ζωή. Είχε ζητήσει αρχικά να δει την σύζυγό του, διευθετήθηκε αυτό το αίτημά του. Είχε ζητήσει να δει τη σύζυγό του, την είδε. Την είδε, στη συνέχεια πέταξε ένα γράμμα από το αεροπλάνο, το παρέλαβε ο αξιωματικός υπηρεσίας με τη βοήθεια μεταφραστή, επειδή το γράμμα ήταν γραμμένο στην αραβική γλώσσα. Έγινε η μετάφραση και...